Γεια σας μάγκες, είμαστε και σήμερα εδώ πέρα στη τέταρτη εκπομπή του χρόνου να μιλήσουμε για πάρα πολλά θέματα. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι μου γράφετε θέλουμε κι άλλο Γεωργίου, μας αρέσει ο Γεωργίου. Τι σας αρέσει ρε πούσι ο Γεωργίου? Έτσι σας γαμάει και σας αρέσει ρε πούσι? Ρε εσείς. Πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για την οικονομική κρίση. Μέσα σε κάποιο καιρό δεν θα έχουμε να φάμε ρε πούσι. Ρε εσείς θα θέλουμε να πάμε στο γήπεδο και θα πρέπει να κάνουμε οικονομία 2 χρόνια ρε πούσι για να φάμε, για να πάμε στο γήπεδο. Ρε εσείς λυπηθείτε με ρε πούσι. Ο Φετβατζίδης θα πέσει την μπάλα της ζωής του στο Καραϊσκάκι και το Καραϊσκάκι θα είναι άδειο ρε. Ρε εσείς. Τι, το βλέπετε από την τηλεόραση. Από την τηλεόραση. Τα παπάρια μου θα βλέπετε από την τηλεόραση ρε πούσι. Τα παπάρια μου θα βλέπετε. Απ' την άλλη, σε λίγο καιρό δεν θα έχουμε να φάμε ρε και θα σας νοιάζει το ποδόσφαιρο, οι τηλεοράσεις και όλα αυτά τα άσχετα. Ρε εσείς, πόσο ζώα μπορεί να είστε ρε. Ρε λυπηθείτε με ρε πάλι. Ρε φέρτε μου τεπών! Τεπών! Μάγκες, έχουν γεμίσει τηλεφωνικές γραμμές μαλάκες. Ο πρώτος μαλάκας ας μιλήσει. Εμπρός. Από πίσω και από μπρος ρε. Γιώργο, σας από Πετράλωνα. Τι σας από Πετράλωνα ρε πούσι. Κι εγώ Μαρία από ψυχικό. Τι, να μιλήσουμε ήρθες πούσι. Για να μιλήσουμε πήρες τηλέφωνο, όχι για να γαμίσεις. Τι άλλη γραμμή, μίλα μάγκα. Γιώργο, ξέρεις από μπάλα, αλλά δεν και γάμισου. Μάγκα, αυτό του άντε και παιδί σου που μου λες, μου το έχουν πει κι άλλοι. Και συνήθως το παίρνω στην πλάκα, λέγοντας είμαι στο δρόμο, έρχομαι σε 5 λεπτά, αλλά έχω φτάσει μέχρι εδώ, δεν πάει άλλο. Μάγκα, μια συμβουλή θα σου δώσω μόνο. Κλείσε τη τηλεόραση. Πήγαινε μπροστά στον καθρέφτη, μόνος σου, μην εκτεθείς κιόλας, χωρίς παρέα. Πήγαινε μπροστά στον καθρέφτη και ρώτα τον εαυτό σου. Τι είπα τώρα στο Γεωργίου? Ρώτα, τι είπα τώρα στο Γεωργίου? Μήπως είμαι μαλάκας? Αυτό κάνει. Και ξανά την τηλεόραση μετά. Να αλλάξουμε θέμα τώρα. Πάμε στον Άρη. Τι είναι αυτός ρε? Ρε όλο τον χρόνο σφίγγεται. Ρε εσείς. Εσείς τι λεκάνει ρε Άρη? Εσείς ρε πούστη τι λεκάνει? Τι είναι αυτά ρε? Ο ξέρω πάλι ο πούστη. Εσείς να χορτάσει ο κόσμος κατώ. Ή μίγα κολατσό. Ή ένα ξεροκούρα εδώ όλο τον χρόνο. Ρε εσείς. Λυπηθείτε με ρε πάλι. Έχουμε κι άλλη γραμμή. Μίλα μάγκα. Το Γιώργο του Γεωργίου. Τι σου κάνει μπιου. Ελά στις μαλακές, δώσ' να μιλήσω στο Γιώργο του Γεωργάκη. Από ό,τι καταλαβαίνω θα έχεις και ωραίο κολαράκι. Άντα από εκεί ρε μαλάκα. Ποιο μαλάκα πήρα πάλι? Εγώ αναρωτιέμαι ποιον τον έχεις πάρει. Ρε Γιώργο δεν σε κατάλαβα. Μοιάζει με τον Tim Burton. Ποιος είναι αυτός, δεν τον ξέρω. Πέσε τσόντες ρε. Α, σίγουρα τον ξέρω τότε. Γεια σου. Μπιπ. Γεια σου. Γεια σου μάγκα. Έχουμε και άλλη γραμμή, μίλα μάγκα. Γεια σου Γιώργο, είμαι η Μαρία. Σε ξέρω από παλιά. Από πόσο παλιά? Από τότε που είσαι ο κόλλος σου μια ελιά? Από τότε που άνοιγες τις μπύρες με τα δόντια σου ρε. Μαρία, έχεις καλή μνήμη, αλλά όχι και ρε. Γεια σου. Άκουσα ότι ο Νης τραυματίστηκε. Έπεσε λέει πάνω στο... πόσο λένε αυτόν που παίζει της Βραζιλίας. Δεν θυμάμαι πώς σου λένε. Τον Τζιλμπέρτο Σίλβα. Το άρο το λέει τείχος. Ρε πούσι. Γιατί το λένε άρο το τείχος? Γιατί δεν το βλέπει κανένας και το περνάει σε σκατό μήπως? Μάλλον γι' αυτό. Μάγκες, ο Σίλβας θα δημιουργήσει στο Γεωργίου τεράστιο πρόβλημα φέτος. Ρε εσείς, αυτός δεν μπορεί να παίξει ούτε στους παλέμαχους του Δούκα ρε πούσι. Και παίζει στην Εθνική Βραζιλίας. Με κοροϊδεύεις? Είμαι μάρτω ρε εσείς. Μάγκες, από τη μουνά το κοντρόλ πρέπει να κλείσω την εκπομπή. Γεια σας. Ό,τι επιθυμείτε. Γεια σου μάγκες.